Ορίστε. Ένα Γιώργο. Τώρα κάτι να είναι εκεί, Τι κάνεις. Έφερα ένα Αλβανό για δουλειά. Ρε το μπούσι μου το βρήκες πάλι. Στον δρόμο. Στο βουνό. Το βουνό σε βρήκε, ναι. Ναι. Γιατί σε μένα το δρόμο δικό μου βρήκε. Όχι, ήρθα από Κρεβενά. Περίμενε. Εσύ. Τι σου ήρθε. Δεν για δουλειά ζητάει. Εντάξει. Άστο, ναι, βάλτε στην καρέκλα. Εντάξει, οκ. Βάλτε τον στην καρέκλα. Ευχαριστώ. Όχι, δεν παρακαλώ εσύ. Δεν μιλάω. Χάντε παιδί μου να σε βοηθήσω, χάντε. Δόξα τω Θεώ, ευχαριστώ πολύ. Όχι, παρακαλώ, ναι. Εσύ, αφεντικό, Περίμενε, ναι. Ναι, ευχαριστώ. Όχι, παρακαλώ, περίμενε. Έχεις τσιγάρο. Περίμενε, έχω. Τι έχεις. Όχι, τσιγάρο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είσαι καλό αφεντικό. Εντάξει, μη με αγγίξεις. Συγγνώμη. Σαυλώνε σου λέω. Συγγνώμη. Και κάτι κάτω τώρα να σου πω. Λοιπόν, Κάτω. θα σ' ανάψω. Αναμένω. Κάναμε τώρα. Δεν μπορεί, βλέπεις, είμαι πολύ. Θα το κάνω. Τώρα θα το κάνω καλά.